Εκλεκτός καλεσμένος, μεγάλος γνώστης του τι γίνεται στην Αθήνα. Όλοι όσοι έχουν σχέση με τα δημοτικά λένε ότι ο κύριος Σοφιανός είναι ίσως ο βαθύτερος γνώστης των δημοτικών, ακόμα και από τον εκάστοτε δήμαρχο. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Το λέω ειλικρινά. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Το λέω ειλικρινά γιατί πάντα όταν σκοντάφτουμε στο ρεπορτάζ του Δήμου, πάρα πολλοί μας λένε πάρε τον Σοφιανό να σου πει. Ο Σοφιανός θα ξέρει. Για να κάνουμε γέφυρα από το προηγούμενο θέμα, ο Κηφισός είναι επίσης ασυντήρητος από το 2003 που έχει κατασκευαστεί. Έχουμε καταγγείλει ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στο κυβότιο, το τυχισμένο κυβότιο του κλειστού Κηφισού, με διαβρώσεις στα τυχεία και στον πάτο και με κινδύνους ορατούς μπροστά σε επόμενα έντονα καιρικά φαινόμενα τα οποία τα περιμένουμε ούτως ή άλλως. Τι είναι αυτό, τι κατάρα είναι αυτή που μας δέρνει, που δεν μπορούμε να βρούμε τα προβλήματα, να τα λύσουμε, να τα αντιμετωπίσουμε, αλλά ερχόμαστε πάντα κατόπιν εορτής, να πέσουμε με τα σύννεφα, να τρακάρουν τα τρένα, να βουλιάζουν τα πλοία, να γκρεμίζονται τα σχολεία, να πέφτει ο Καλατράβα. Ξέρετε, δεν είναι κατάρα, ούτε είναι της μοίρας μας γραφτό. Είναι επιλογή πολιτική. Αυτά τα έργα, η αντιπλημμυρική θωράκιση του λεκανοπεδίου συνολικά, γιατί δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις αντιπλημμυρικά έργα μόνο σημειακά. Πρέπει να τα αντιμετωπίσεις ολιστικά σε όλο το λεκανοπέδιο, με την περιφέρεια, την ΕΙΔΑΠ, τους Δήμους, με το μερίδιο ευθύνης που έχει ο καθένας. Τα έργα για την προστασία της φύσης. Η Πάρνηθα κάηκε 60.000 στρέμματα δάσους. Ξανακάηκαν. Τα προβλήματα που έχουν να κάνουν με την αντισυστημική θωράκιση στα σχολεία της Αθήνας, υπάρχει ένας οπτικός έλεγχος, ο πρώτος έλεγχος. Θέλω να πω ότι όλα αυτά απαιτούν κονδύλια, απαιτούν εκατομμύρια. Και αυτά τα εκατομμύρια δεν θα φέρουν άμεσο κέρδος, όπως γίνεται όταν επενδύεις στα ξενοδοχεία, όταν επενδύεις στο real estate. Αυτή λοιπόν η πολιτική ευνοεί αυτή την λογική. Επειδή πάρα πολλοί υποψήφοι τώρα με τις αυτοδιοικητικές εκλογές λένε ότι οι δήμαρχοι επιλέγουν έργα βιτρίνας και όχι έργα υποδομής ή έργα που φαίνεται περισσότερο. Δεν σκέφτονται οι δήμαρχοι ότι για παράδειγμα αν πέσει η στέγη του Καλατράβα ή άμα βουλιάξει η Αθήνα ή ο Πειραιάς, δεν ξέρω εγώ ποιος, ξέρετε, δεν τους βοηθάει σε κάτι. Δεν είναι μόνο θέμα στενής πολιτικής των δημάρχων. Υπάρχει μια συνολικότερη πολιτική που επενδύει σε μια ανάπτυξη. Αυτή η ανάπτυξη πρέπει να στηρίξει τμήματα του κεφαλαίου. Στην Αθήνα στηρίζονται συγκεκριμένα τμήματα του κεφαλαίου. Το ξενοδοχειακό τουριστικό κεφάλαιο. Αυτό που επενδύει σε ξενοδοχεία και σε βραχυχρόνια μίσθωση. Αυτό που έχει αγοράσει οικοδομικά τετράγωνα, το real estate που λέμε, και έχει αγοράσει εκατοντάδες στρέμματα στο Βοτανικό και στον Ελαιώνα. Όταν λοιπόν κάνεις μια ανάπλαση 255 εκατομμυρίων στο Βοτανικό, αυτομάτως ανεβαίνει η αξία γης που έχει αγοραστεί. Γι' αυτό και είναι έτοιμα σχέδια με χιλιάδες τετραγωνικά τσιμέντο για να μετατρέψουν σε μπετόν τη μόνη αδόμητη περιοχή που έχει ακόμα η Αθήνα. Τον Ελαιώνα και τον Βοτανικό. Άρα το ζήτημα είναι επιλογή πολιτικής. Η επιλογή του πώς θα γίνει η ανάπλαση ή η ανάπλαση ίδια. Όχι, είναι επιλογή πολιτικής που λέει για παράδειγμα ότι θα διαθέσω 255 εκατομμύρια για να διαμορφώσω ένα επιχειρηματικό πάρκο των τραπεζών, 53.000 τετραγωνικά, ένα γήπεδο το οποίο θα κοστίσει 113 εκατομμύρια, θα τα δώσει το δημόσιο και ο Δήμος και μετά θα παραχωρηθεί η ιδιοκτησία του για έναν αιώνα στον ιδιοκτήτη μιας ανώνυμης εταιρείας και ταυτόχρονα τα επενδυτικά κεφάλαια που έχουν αγοράσει στο Βοτανικό θα κάνουν και αυτοί τα δικά τους επιχειρηματικά πάρκα. Και ήδη έχει φανεί, έχει δημοσιευτεί το πάρκο της Demand στην παλιά Softex 80.000 τετραγωνικών. Άρα όλα αυτά τα λεφτά αντί να πάνε στα σχολεία τα οποία είναι στο μαύρο της το χάλι στην Αθήνα, αντί να πάνε στα πεζοδρόμια μισού μέτρου, αντί να πάνε στις πλατείες, αντί να πάνε σε αναπλάσεις, αντί να πάνε σε αγωγούς ομβρίων υδάτων. Γιατί η Αθήνα πολλές γειτονιές της δεν έχουν αγωγούς ομβρίων υδάτων. Και εκεί που υπάρχει αγωγός είναι της δεκαετίας του 60 φτιαγμένος. Με διατομές που έπαιρναν νερό από μια Αθήνα που γύρω-γύρω είχε δάση. Τώρα έχει καεί σε 7 χρόνια, καεί και το 33% των δασών γύρω από την Αθήνα. Οι χήμαροι έχουν καλυφθεί. Άρα χρειάζονται έργα. Χρειάζονται να δοθούν ποσά εκατομμύρια. Αυτά τα εκατομμύρια αποδίδουν σε κέρδος για τις ζωές μας, προστατεύουν τις ζωές μας, τις περιουσίες μας. Δεν αποδίδουν όμως κέρδος
σε αυτήν την ανάπτυξη για την οποία δουλεύει. Η Αθήνα έχει μια ιδιαιτερότητα. Αντίθετα με τους δήμους της περιφέρειας που μπορεί κάποιος να ψηφίζει, αλλά να μην ζει εκεί, να ζει σε μια άλλη πόλη και να μην ξέρει στην πραγματικότητα τι γίνεται. Άρα να ψηφίζει με το τι του λένε οι συγγενείς του ή τι του λένε η τηλεόραση. Στην Αθήνα και οι δημότες και αυτοί που δεν είναι δημότες θα περάσουν κάποια στιγμή. Θα κατέβουν για να πιούν καφέ, θα κατέβουν για να διασκεδάσουν, θα κατέβουν να κάνουν δουλειές, θα κατέβουν να πάνε σε μια υπηρεσία. Άρα τη βλέπουν την Αθήνα. Γιατί ο κ. Μπακογιάννης βγήκε την πρώτη τετραετία και οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι θα βγει Μάρς τη δεύτερη τετραετία. Ναι. Γιατί, τι δεν καταλαβαίνουν οι δημότες δηλαδή? Να σας πω, καταρχάς μιλάμε για αυτούς που ψηφίζουν. Για αυτούς που ψηφίζουν. Και μιλάμε για ένα μεγάλο κομμάτι των Αθηναίων, το οποίο απαξιώνει αυτή τη διαδικασία και κακώς, το οποίο οργίζεται, σκοντάφτει σε μια καθημερινότητα δύσκολη και τους αφήνει να παίζουν μπάλα μόνοι τους. Εμείς τους καλούμε να ψηφίσουν. Απ' την άλλη, υπάρχει μια λογική ότι επειδή η Νέα Δημοκρατία πήρε 41%, 42%, πρέπει και ο κύριος Μπακογιάννης να πάρει 42%. Εμείς λέμε να σκεφτεί ο κόσμος. Τι κέρδισε από το μεγάλο περίπατο, που σκορπίστηκαν 13 εκατομμύρια για να διπλασιάσουν τα μεγαλύτερα πεζοδρόμια της Αθήνας, του Πανεπιστημίου. Τι κέρδισε ο ίδιος? Ναι, αλλά από την άλλη σου λέει ότι ο Δήμαρχος αποφάσισε να κάνει αυτό το έργο. Κανείς δεν μπορούσε να το σταματήσει. Ο Δήμαρχος, γιατί να ψήσει κάποιον δεν άλλον? αποφάσισε καταρχάς μόνος του. Γιατί δεν έχει πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο ο κ. Μπακογιάννης. Όλες οι κρίσιμες επιλογές γίναν μαζί με την ψήφο των συνδυασμών του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Άρα υπάρχει ένα μεγάλο μπλοκ. Να κάνω τον αντίλογο, τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Ότι εμείς ψηφίσαμε την ανάπλαση και μετά ο κ. Μπακογιάννης μόνος του με τις επιτροπές αποφάσισε πώς θα γίνουν τα έργα. Ακούστε, όταν ψηφίζεις ένα έργο μιλώντας για τη διπλή ανάπλαση 255 εκατομμυρίων, όταν ψηφίζεις 3 δανειακές συμβάσεις με την ΠΑΕ, τον ερασιτέχνη της τράπεζας, όταν ψηφίζεις το μεγάλο περίπατο, ο οποίος ήταν αναλυτικός το Μάιο του 2020, στην αρχή της πανδημίας, προσέξτε, τότε το έφερε ο κ. Μπακογιάννης, το οποίο έλεγε πιλωτική εφαρμογή 2 χρόνια, 2 εκατομμύρια για την πιλωτική εφαρμογή. Θα κάνουν αυτά, εκείνα, τα άλλα. Ξέρετε, αποτράπηκε αυτό το αρχικό σχέδιο με τη δική μας παρέμβαση και την παρέμβαση των επαγγελματιών στην Αθηνάς. Γιατί προέβλεπε να πεζοδρομηθεί η Αθηνάς. Θα κλείνανε μαγαζιά, δεκάδες, εκατοντάδες μαγαζιά εκεί πέρα. Αυτά τα ψηφίσανε. Προέβλεπε να πεζοδρομηθεί Ερμός στην Ασωμάτων. Περίκλειστη πλάκα. Είχαν φέρει ακόμα και κία στο Δημοτικό Συμβούλιο για το ποιοι θα έχουν είσοδο στην πλάκα. Θέλω να πω λοιπόν ότι όταν ψηφίζεις αυτές τις επιλογές, όταν ψηφίζεις στο Δημοτικό Συμβούλιο το 2022 την Αθήνα σαν πόλη πρότυπο τουριστικό προορισμό, ώστε οι επενδυτές στον τουρισμό να μπουν στον φιλοεπενδυτικό νόμο της κυβέρνησης, να φοροαπαλλάσσονται και να επιδοτούνται με χρήμα, και από 400 ξενοδοχεία η Αθήνα το 2022 προβλέπεται το 2024 να έχει 504 ξενοδοχεία. Ναι, αλλά δεν θέλουμε και η Αθήνα, τα έσοδα του τουρισμού δεν τα θέλουμε. Τα έσοδα λοιπόν στο Δήμο της Αθήνας από τον τουρισμό είναι 0,5%. 0,5% το καταλαβαίνετε. 6,5 εκατομμύρια τουρίστες. Έχει διευρυνθεί η διανυχτέρευση στην Αθήνα. Η μέση τιμή δωματίου είναι 110 ευρώ περίπου, είναι τα δικά του στοιχεία. Και τα έσοδα της Αθήνας από τον τουρισμό είναι 700.000. Γιατί δεν θέλουν να συγκρουστούν με το ξενοδοχειακό κεφάλαιο, με τη βραχυχρόνια μίσθωση. Και ο Αθηναίος λέει: πού θα πάει αυτή η δουλειά? Δεν μπορείς να βρεις διαμέρισμα στην Αθήνα να νοικιάσεις. 12.500 διαμερίσματα στη βραχυχρόνια μίσθωση, τα οποία φορολογούνται όπως φορολογείται το διαμέρισμα στα Εξάρχεια, στα Πατήσια, στα Θυμαράκια. Και τους λες: πάρτε μέτρα, φορολογήστε τα με επαγγελματικό συντελεστή, φρενάρετε αυτή τη διαδικασία. Πού θα πάει αυτή η δουλειά? Εν πάση περιπτώσει, τι θέλετε? Πόσα ξενοδοχεία να βάλετε στην Αθήνα? Πόσες χιλιάδες διαμερίσματα βραχυχρόνιας? Αυτή η πόλη είναι των Αθηναίων ο Δήμος. Δεν είναι ούτε των ξενοδόχων ούτε της βραχυχρόνιας μίσθωσης. Ας το πάρουμε λοιπόν αλλιώς. Δεν θα σταματήσει ποτέ κομμουνιστή. Άμα περιμένεις να κομμουνιστής να βάλει τελεία, θα συνεχίζει. Άνω τελεία. Άνω τελεία. Και έχετε μιλήσει για τη μη υπογειοποίηση των γραμμών του σιδηροδρόμου, χαρακτηρίζοντας αυτό το θέμα έγκλημα. Είναι έγκλημα πραγματικά. Και ξέρετε, με αφορμή τη συζήτηση για το έγκλημα των τεμπών, μάθαμε ότι ο Δήμαρχος λέει είναι υπέρ της υπογειοποίησης. Το ξέρατε εσείς? Δεν το έχει πει πουθενά, ούτε στον Υπουργό που συναντήθηκε. Ούτε σε εσάς στο Δημοτικό Συμβούλιο. Λέει: και εγώ είμαι με την υπογειοποίηση. Και τι κάνεις? Πού το διεκδικείς? Πήγε στον Υπουργό Μεταφορών, τον καινούριο, συναντήθηκε. Του είπε ότι θα διευρύνει τις ζώνες ελεγχόμενης στάθμευσης, δηλαδή θα τσακίσει κι άλλο στη λαιλασία με φόρους τους Αθηναίους, και για την υπογειοποίηση δεν είπε κουβέντα.
Και ξέρετε, όταν μιλάμε για επίγεια διέλευση των γραμμών του ΟΣΕ, λέμε ότι από το σταθμό Λαρίσης μέχρι και τον Πειραιά, μέχρι τον Ταύρο, μιλώντας για τα όρια της Αθήνας, θα έχουμε 4 γραμμές. 2 και 2, ανόδου καθόδου, δηλαδή ένα τεράστιο χαντάκι. Αυξάνεται ο κίνδυνος όπως και να έχει. Δεν είναι πλέον κίνδυνος. Είναι άλλο ένα τείχος στην πόλη, πολύ μεγαλύτερου πλάτους από το τείχος του ηλεκτρικού. Σε ένα λεπτό, η Αθήνα μπορεί να ξαναγίνει καθαρή πόλη? Η Αθήνα μπορεί να γίνει πολλά. Η Αθήνα χρειάζεται μεγάλες πρωτοβουλίες που τις προτείνουμε, γιατί η αντίθεσή μας εκφραζόταν με θέσεις. Η Αθήνα χρειάζεται ένα νέο πρόγραμμα κτηριακό, τεχνικό, το οποίο θα επιδιορθώσει τα σχολεία, το οποίο θα βγάλει την προσχολική αγωγή από τα κοντέινερ 3 χρόνια, το οποίο θα διαμορφώσει ανάπτυξη του δικτύου παιδικών σταθμών. Έχουμε 500 οικογένειες που δεν βρήκαν θέση για τα βρέφη τους. Η Αθήνα ταυτόχρονα χρειάζεται fast track διαδικασίες απαλωτριώσεων, γιατί έχουμε απαλωτριώσεις που κινδυνεύουν να χαθούν, γιατί έχουμε εκτάσεις οι οποίες δεν αξιοποιούνται ενώ έχουν πληρωθεί. Θέλει άλλη οικονομική πολιτική. Πρέπει να ελαφρυνθεί ο Αθηναίος και μπορούμε να το κάνουμε. Και θα μου επιτρέψετε, στην ανάπλαση φαίνεται ότι μπορεί να γίνουν απαλωτριώσεις. Γιατί μέχρι τώρα συζητούσαμε ότι δεν γίνονταν. Δεν μπορεί να γίνουν. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η ανάπλαση απέδειξε ότι μπορεί να γίνουν απαλωτριώσεις. Μπορούν να γίνουν, αλλά πού? Γιατί ό,τι απαλωτριώσεις γίνονται αφορούν τα όμορα έργα του γηπέδου και του πάρκου των τραπεζών. Και όχι πολύτιμα οικόπεδα, εκτάσεις μέσα στην πόλη, τα οποία μπορούν να δώσουν ανάσα. Απ' την άλλη πλευρά, χρειάζεται να μπει ένας φραγμός σε αυτό το χώρο, το πάρτι εργολαβιών, αναθέσεων εκατομμυρίων και συμβάσεων με ιδιωτικές εταιρείες. Συρρυκνώνεται ο Δήμος της Αθήνας, οι υπηρεσίες του, οι διευθύνσεις στα τμήματά του. Και όλες τις δουλειές τις κάνουν οι εργολάβοι και οι εταιρείες. Και κάθε μία από αυτές τις δουλειές προϋπολογίζει το κέρδος. Γιατί ο εργολάβος δουλεύει για το κέρδος του. Που σημαίνει λιγότερα έργα για την Αθήνα, περισσότερος χρόνος, δεν υπάρχει εργολαβία χωρίς παράταση και ποιότητα προβληματική. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Υποψήφιος Δήμαρχος Αθήνας με τη λαϊκή συσπήρωση. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ.